Κυρίες και κύριοι, επανήλθαμε στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας εκπομπής «Σκάνδαλο στην Ελλαδική Καθολική Εκκλησία» με τον Στάθη Ιωάννου. Είχαμε ξεκινήσει λοιπόν, είπαμε στο πρώτο μέρος ορισμένα προκαταρκτικά πράγματα. Για ποιον λόγο ο ιερέας της Καθολικής Εκκλησίας, ο κύριος Παλαιολόγος, είναι αναφερόμενος και ζητείται η καθαίρεσή του από τον Αγιότατο Πάπα Ρώμης, τον κύριο Φραγκίσκο, μάλλον ζητάμε την παραπομπή του στο Ανώτατο Δικαστήριο Αποστολικής Επισφραγίσεως της Αγίας Έδρας και στο Ανώτατο Δικαστήριο της Ρωμαϊκής Ρώτας, και ζητάμε την καπόληση και καθαίρεσή του γιατί παραβίασε, έχει κάνει σωρία παραβιάσεων του συνταγματικού χάρτη της Καθολικής Εκκλησίας, εν γέννη της Ρωμακαθολικής Εκκλησίας, που είναι ο Κόντεξ Iuris Canonici για την Λατινική Καθολική Εκκλησία. Γιατί, να επαναλάβουμε λοιπόν για όσους δεν έχουν καταλάβει την υπόθεση, για ποιον λόγο κατηγορείται ο συγκεκριμένος ιερέας. Ο συγκεκριμένος λοιπόν ιερέας κατηγορείται διότι με την ανάληψη των καθηκόντων του, των ιερατικών καθηκόντων του, των εφημεριακών καθηκόντων του ως ιερεύς της ενορίας του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου στην Καλυθέα Αττικής, πήγε σε διαμέρισμα του Ιερού Ναού, σε διαμέρισμα το οποίο ανήκει στον Ιερό Ναό, το οποίο και πάλι με συγχωρείτε, το μίσθον ένας άπορος και μία ηλικιωμένη, οι οποίοι κατέβαλαν κανονικά τα μισθώματα στον Ιερό Ναό από τότε που πιάσανε το σπίτι και πληρώναν οι άνθρωποι από το ειστέρημά τους τα κοινόχρηστα, το ρεύμα, το ηλεκτρικό, το νερό, τα τηλέφωνα, το ίντερνετ κλπ. Και ενώ το έφτιαξε το διαμέρισμα, το οποίο βασιζόταν πάνω στην καλή πίστη με τους προηγούμενους εφημερίους και διαχειριστές του Ιερού Ναού Καθολικών Ευαγγελισμός, μόλις ανέλαβε λοιπόν ο συγκεκριμένος ιερέας τα καθήκοντά του, ήρθε με τη μητέρα του και ξεκίνησε ανέτεια τα δικαστήρια να πετάξει έξω στο δρόμο μία ηλικιωμένη η οποία περπατά στο ένα πόδι και πάσχει από χρόνια από φρακτική πνευμονοπάθεια, βαριά οστεοαρθρίτιδα κλπ. Και έναν άπορο πολίτη πήγε να τους πετάξει έξω στο δρόμο για να δήθεν, λέει, για να επισκευάσει το σπίτι και να το κάνει Airbnb, αδιαφορώντας για το που θα πάνε ο άπορος και ηλικιωμένοι. Για τον λόγο αυτό έχει, και επειδή έχει παρασύρει και τον Αρχιεπίσκοπο Καθολικών Αθηνών να λέει και αυτός ψεματάκια, εντάξει, και να καλύπτει τον ιερέα, τον κύριο Παλαιολόγο, για αυτό το λόγο λοιπόν, επειδή η υπόθεση είναι στα δικαστήρια, ζητείται η καθαίρεση του συγκεκριμένου ιερέα και η απόλυσή του απευθείας από την Αγία Έδρα και από τον Αγιότατο Πάπα Ρώμης, τον κύριο Φραγκίσκο, κατά κόσμον Χόρχε Μάριο Μπεργόλιο. Τα σκάνδαλα που εδώ η Ελλαδική Καθολική Εκκλησία δεν θα γίνει η Ιρλανδική Καθολική Εκκλησία, καταλάβατε. Τα σκάνδαλα τα οποία είχαν ταλανίσει την Ιρλανδία τελειώσανε τώρα εδώ πέρα. Η Ρωμαιοκαθολική ιερής θα ξεχωρίσει η ήρα από το σιτάρι, αγαπητοί μου διαδικτυακοί θεατές, για να τα βάζουμε τα πράγματα με το όνομά τους. Θα τους ταράξω, στην νομιμότητα θα τους ταράξω εδώ πέρα. Λοιπόν, όποιος είναι ανάξιος να βγάλει το ομοφόριό του, να το ακουμπήσει στην Αγία Τράπεζα και να αλλάξει επάγγελμα, κύριε Παλαιολόγε. Καταλάβατε τι γίνεται. Εάν δεν μπορείτε να φέρετε το σταυρό και το αξίωμα και τη διακονία, και αν δεν μπορείτε να διακονείτε ως ιερεύς το θυσιαστήριο του υψίστου, του Τριαδικού Θεού μας και του Κυρίου μας ημών Ιησού Χριστού, εάν είστε ανάξιος να διακονείτε και να υπηρετείτε το θυσιαστήριο και να μετουσιώνονται στα χέρια σας ο άρτος και ο ίνος, να γίνονται σώμα και αίμα Χριστού, εάν λοιπόν είστε ανάξιος, ακουμπήστε το ομοφόριό σας στην Αγία Τράπεζα, παραιτηθείτε και να πάτε να κάνετε άλλη δουλειά. Και αν δεν παραιτηθείτε εσείς, θα σας παραιτήσουμε εμείς, και κύριε Παλαιολόγε, καταλάβατε, έτσι, μπράβο. Λοιπόν,
έχετε πάει στην Αγία Έδρα, μην νομίζετε και μη σας λέει ο κύριος Κοντίδης ότι το θέμα θα το συγκαλύψουμε, δεν θα συγκαλυφθεί το ζήτημα. Να το γνωρίζετε αυτό. Λοιπόν, τώρα πάμε στους Ιερούς Κανόνες λοιπόν, αφού σας εισήγαγα αγαπητοί μου διαδικτυακοί θεατές στο ιστορικό, μπορεί μην τους τελειώσουμε σήμερα τους Ιερούς Κανόνες, θα πούμε ορισμένους κανόνες, να δούμε ποιους έχει παραβιάσει ο κύριος Παλαιολόγος. Με τα δικά σου κύριε Κοντίνη θα επανέλθουμε. Θα επανέλθουμε να δούμε και εσύ τι παραβιάσεις έχεις κάνει που επανελάμβανες τα ψεματάκια στην καλλιτέχνη και την ραδιοφωνική παραγωγό την κυρία Γιολάντα Δαναού. Λοιπόν, αλλά ας πάμε τώρα να δούμε ο Παλαιολόγος τι έχει παραβιάσει. Και αναντακούει και ο πληρεξούσιος δικηγόρος του αυτά, ο κύριος Πέτρος Άνδροβικ ή Πέτρος Άδωνης. Θα του μάθω εγώ τη νομική επιστήμη και θα του το διδάξω εγώ το εκκλησιαστικό δίκαιο μέσα στο δικαστήριο της 23ης Μαΐου. Αλλά μου είπε βέβαια η δικηγόρος μου ότι υπάρχει μια περίπτωση να πάρουμε αναβολή. Εγώ δεν την θέλω την αναβολή, εγώ θέλω να γίνει το δικαστήριο. Αλλά και αναβολή να γίνει τι να κάνουμε. Ό,τι αποφασίσει η ελληνική δικαιοσύνη και ό,τι πει ο νόμος. Εάν πάει το δικαστήριο και μετά από 6 μήνες δεν ευθύνομαι εγώ. Εγώ πάντως θέλω διακαώς να γίνει το δικαστήριο για να τους ταράξω στην νομιμότητα. Λοιπόν, πάμε τώρα παρακάτω. Να δούμε λοιπόν ποιους ιερούς κανόνες του Codex Iuris Canonici έχει παραβιάσει ο κύριος Παλαιολόγος. Ο πρώτος ιερός κανόνας λοιπόν, αγαπητοί μου διαδικτυακοί θεατές που παραβίασε, είναι ο ιερός κανόνας 285, οι παράγραφοι 1, 2, 3 και 4. Κύριε Πέτρε Άνδροβικ ή Πέτρε Άδωνη, που είσαστε ο πληρεξούσιος δικηγόρος του δικηγόρος του κυρίου Παλαιολόγου, γνωρίζετε τι λέει ο ιερός κανόνας 285, τον γνωρίζετε τι λέει? Αν δεν το γνωρίζετε θα σας το διαβάσω εγώ αμέσως. Οι κληρικοί λέει πρέπει να απέχουν πλήρως από όλα εκείνα τα πράγματα που ατιμάζουν την ιδιότητά τους σύμφωνα με τις διατάξεις του συγκεκριμένου νόμου. Και ειδικότερα εκείνα τα οποία αν και δεν είναι απρεπή, εντούτοις είναι ξένα προς το κληρικό κράτος, οι κληρικοί πρέπει να τα αποφεύγουν. Επίσης, δημόσια αξιώματα που συνεπάγονται στην άσκηση της πολιτικής εξουσίας απαγορεύεται να αναλαμβάνουν οι κληρικοί. Και τέλος, χωρίς την άδεια του επισκόπου τους, δεν πρέπει να αναλαμβάνουν τη διαχείριση αγαθών που ανήκουν σε λαϊκούς ή κοσμικά αξιώματα, τα οποία περιλαμβάνουν την πληρωμή λογαριασμών. Τους απαγορεύεται να δίνουν εγγύησεις ακόμα και για τα δικά τους αγαθά, χωρίς να συμβουλευτούν τον επίσκοπό τους. Ομοίως να απέχουν από την υπογραφή ομολόγων, με τα οποία αναλαμβάνεται η υποχρέωση καταβολής χρημάτων χωρίς συγκεκριμένο λόγο. Τα ακούσατε κύριε Πέτρε Άδωνη ή Πέτρε Άνδροβικ? Έτσι, μπράβο. Πάμε τώρα. Για πέστε μου κύριε Πέτρε Άνδροβικ ή Πέτρε Άδωνη. Ο ιερός κανόνας 286 του Codex Iuris Canonici. Τι λέει εδώ πέρα? Λέει απαγορεύεται στους κληρικούς να ασκούν εμπορικές συναλλαγές είτε μόνοι τους ή μέσω άλλων, είτε για δικό τους όφελος είτε για όφελος άλλων, εκτός ύστερα από την άδεια μιας νόμιμης εκκλησιαστικής αρχής. Τι έκανε ο κύριος Παλαιολόγος εδώ? Έστειλε προπομπό τη μητέρα του, εντάξει, για να δει αρχικά τα πνεύματα κατά πόσο μένουν άνθρωποι στο σπίτι, και ήρθε εδώ και ζητούσε παράνομα και καταχρηστικά το μίσιο, εντάξει, να το ενοικιάσει λέει, επειδή είναι στην περιοχή της Καλυθέας, έτσι το φαντάζεται αυτός και η μητέρα του, για να το ενοικιάσει ακριβά λέει, ακριβά, γιατί είναι λίγο το μίσθωμα το οποίο το έδινα εγώ, καταλάβατε. Και θέλει να πετάξει λοιπόν στον δρόμο τον άπορο και την ηλιοκιωμένη, να το ενοικιάσει ακριβά, για να βγάζει χρήματα. Δηλαδή ο ιερέας εδώ έχει ασκήσει εμπορικές συναλλαγές. Αγιότατε Πάπα Ρώμης κύριε Φραγκίσκε. Εντάξει, δεν θα συγκαλυφθεί το ζήτημα να ξέρετε. Γιατί είναι έτοιμα τα διεθνή δίκτυα. Το Associated Press, το Bloomberg και το Reuters και όλα τα δίκτυα. Μέχρι και το Al Jazeera μπορεί να το πάρει το θέμα, που είναι και μουσουλμανικό το κανάλι. Έτσι μόνο, όλα τα κανάλια θα το πάρουν, CNN κλπ. Ακόμη και να μην μπορέσει η αξιότιμη κυρία Σπυράτου να με βοηθήσει. Αν δεν μπορέσει η κυρία Σπυράτου να με βοηθήσει, δεν πειράζει. Λοιπόν, εγώ πάλι την εκτιμώ και σαν δημοσιογράφος εκτιμώ την προσωπικότητά της.
γιατί είναι η καλύτερη δικαστική ρεπόρτερ και είναι απόλυτα προσιλωμένη στα ανθρώπινα δικαιώματα και στην προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και έχω ακούσει ότι είναι και πολύ ζωόφιλη, αγαπάει και τα ζώα πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν αληθεύει αυτό. Λοιπόν, κυρία Σπυράτου, στηρίζομαι επάνω σας και ζητώ τη βοήθειά σας. Αν μπορείτε να μου την παρέχετε, έχει καλώς. Αν δεν μπορείτε να μου την παρέχετε, πάλι εγώ σας σέβομαι απεριόριστα και σας υπολείπτομαι, κυρία Σπυράτου. Και σας υπολείπτομαι, να ξέρετε. Λοιπόν, οπότε λοιπόν έχουμε τον ιερό κανόνα των 286 του Codex Iuris Canonici, εντάξει, στο οποίο απαγορεύεται στους κληρικούς να ασκούν εμπορικές συναλλαγές. Τι έκανε λοιπόν ο κύριος Παλαιολόγος εδώ? Εμπορική συναλλαγή, ζητούσε το σπίτι για εμπορικό σκοπό, αδιαφορώντας που θα πάει ο άπορος και ηλικιωμένοι, να τους πετάξει στο χαρτόκοτο. Πάμε παρακάτω, θα τα πούμε όλα. Και επειδή, όπως είπα, οι δικαστές δεν γνωρίζουν από εκκλησιαστικό δίκαιο, γι' αυτό εγώ θα καταθέσω στο δικαστήριο της 23ης Μαΐου επιστημονικό πόνημά μου, σύντομο επιστημονικό πόνημα, το οποίο θα συνοδεύεται από επιστημονική βιβλιογραφία, ούτως ώστε ο δικαστής ή η δικαστής η οποία θα εκδικάσει την υπόθεση να μελετήσει το πόνημα, γιατί μπορεί να μην έχει διδαχτεί ο άνθρωπος ή ο δικαστής ή η δικαστής που θα αναλάβει να έχει διδαχτεί το εκκλησιαστικό και κανονικό δίκαιο, γιατί όπως είπαμε στο πρώτο μάθημα, στο πρώτο μέρος της εκπομπής μας, το συγκεκριμένο δίκαιο ήταν μάθημα επιλογής στα τμήματα, στα πανεπιστημιακά τμήματα της νομικής. Γι' αυτό προς βοήθεια του έργου του δικαστή, προς επικούρηση και επικουρία του έργου του δικαστή που θα εκδικάσει την υπόθεσή μου, κατατίθεται και επιστημονικό πόνημα με ενδεικτική βιβλιογραφία, να μην μου πει αύριο ο κύριος δικαστής ή η αξιότιμη κυρία δικαστής που θα αναλάβει την υπόθεση ότι δεν ήξερα και δεν ρώταγα. Εντάξει, έτσι, μπράβο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Να δούμε τώρα ο Ιερός Κανόνας 5.19 του Codex Iuris Canonici τι λέει. Λέει το εξής, ο κανόνας, επαναλαμβάνουμε κύριε Πέτρε Άνδροβικ ή Πέτρε Άδωνη, ο Ιερός Κανόνας 5.19 λέει το εξής: ο ιερέας της ενορίας είναι ο κατάλληλος εφημέριος της ενορίας που του έχει ανατεθεί, υπηρετώντας ως ποιμαντικός φροντιστής της κοινότητας που του έχει ανατεθεί υπό την εξουσία του επισκόπου της επισκοπής, του οποίου το μέρος στη διακονία ως μιμητής του Ιησού Χριστού, κλήθηκε να επιτελεί τα καθήκοντα του αγιασμού και της διακυβέρνησης στην ίδια την κοινότητα, συνεργαζόμενος επίσης με άλλους ιερείς ή διακόνους και συνεισφέροντας τους χριστιανούς λαϊκούς πιστούς σύμφωνα με τον νόμο. Κύριε Παλαιολόγη, εσύ είσαι μιμητής του Ιησού Χριστού, είσαι εσύ? Μιμητής είσαι μιμητής? Πήγαινε παιδάκι μου στην Μύκονο να κάνεις το σερβιτόρο. Δίχως να θέλω να υποτιμήσω τους σερβιτόρους οι οποίοι εργάζονται στην νήσο Μύκονο, γιατί αυτοί έχουν μεγαλύτερη πίστη από εσένα. Με κατάλαβες τι γίνεται? Πήγαινε παιδάκι μου, κατέθεσε το ομοφόριό σου και πήγαινε στην ευχή του Θεού. Είσαι εσύ μιμητής του Ιησού Χριστού? Εντάξει, λοιπόν πάμε παρακάτω τώρα. Τι λέει ο Ιερός Κανόνας 5.21, οι παράγραφοι 1, 2 και 3. Αυτά έχουν μεταφραστεί τώρα που σας διαβάζω, αγαπητοί μου διαδικτυακοί θετές, και έχουν πάει στον Αγιότατο Παπαρώνης. Λοιπόν, δεν θα υπάρξει συγκάλυψη, να ξέρετε. Πάμε παρακάτω. Λέει λοιπόν ο Ιερός Κανόνας 5.21, οι παράγραφοι 1, 2 και 3 του Codex Iuris Canonici, που είναι ο συνταγματικός χάρτης της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Για να γίνει έγκαιρα αποδεκτός κάποιος ως ποιμένας, πρέπει να καθιερωθεί κατά την Ιερά Πρεσβυτερική Τάξη. Επιπλέον θα πρέπει να είναι υγιής ως προς το δόγμα και ευθύς ως προς τον χαρακτήρα, πρικισμένος με ζήλο για τις ψυχές και άλλες αρετές, και επιπλέον θα πρέπει να απολαμβάνει τις ιδιότητες που απαιτούνται για τη φροντίδα της εν λόγω ενορίας, καθολικής ή ιδιαίτερης, σύμφωνα με τον νόμο. Για να απονεμηθεί σε κάποιον το αξίωμα του ιερέα της ενορίας, είναι απαραίτητο να βεβαιωθεί η καταλληλότητά του, όπως καθορίζεται από τον επίσκοπο και με εξέταση.
Πάμε τώρα στον Ιερό Κανόνα 528, κύριε Πέτρε Άνδροβικ ή Πέτρε Άδωνη, πληρεξούσε δικηγόρη του κυρίου Παλαιολόγου. Πάμε στον Ιερό Κανόνα λοιπόν 528 παράγραφοι 1 και 2 του Codex Juris Canonici. Να δούμε τι λέει τώρα αυτός ο Ιερός Κανόνας. Ο ποιημένας δεσμεύεται από την υποχρέωση να διασφαλίζει ότι ο Λόγος του Θεού αναγγέλλεται πλήρως σε όσους κατοικούν στην ενορία. Γι' αυτό θα πρέπει να φροντίζει ώστε η λαϊκή πίστη του Χριστού να διδάσκονται στις αλήθειες της πίστης, ιδιαίτερα ότι πρέπει να γίνονται ομιλίες στις Κυριακές και τις γιορτές ως θέμα εντολής, καθώς και κατηχητική διδασκαλία, και θα πρέπει να ενθαρρύνει έργα τα οποία προωθούν το ευαγγελικό πνεύμα ακόμη και όσον αφορά την κοινωνική δικαιοσύνη. Ακόμη και όσον αφορά την κοινωνική δικαιοσύνη, κύριε Πέτρε Άνδροβικ ή Πέτρε Άδωνη. Λοιπόν, θα πρέπει να φροντίζει ιδιαίτερα την καθολική εκπαίδευση των παιδιών και των νέων. Προσπαθεί με κάθε βοήθεια, συνδέοντας επίσης με τον εαυτό του τα έργα των χριστιανών πιστών, ώστε το μήνυμα του Ευαγγελίου να φτάσει και σε όσους έχουν αποσυρθεί από τη λατρεία της θρησκείας ή δεν ομολογούν την αληθινή πίστη. Ο ιερέας συμβουλεύει ότι η Θεία Ευχαριστία πρέπει να είναι το κέντρο της ενοριακής εκκλησίας των πιστών. Πρέπει να εργάζεται για να τρέφονται οι χριστιανοί πιστοί μέσα από την ευλαβική τελετή των μυστηρίων και με ιδιαίτερο τρόπο ώστε να πλησιάζουν συχνά τα μυστήρια της Θείας Ευχαριστίας και της μετάνοιας. Ενθαρρύνει επίσης οι πιστοί να οδηγηθούν να προσεύχονται ακόμη και στις οικογένειές τους και να συμμετέχουν ενεργά στην Ιερή Λειτουργία, την οποία υπό την εξουσία του Επισκόπου της Επισκοπής ο ιερέας της ενορίας πρέπει να ελέγχει και αν διαπιστώνει κατακρίσεις είναι υποχρεωμένος να τις παρακολουθήσει. Και πάμε και στον τελευταίο κανόνα, το 529 παράγραφοι 1 και 2 του Codex Juris Canonici. Κύριε Πέτρε Άνδροβικ και Πέτρε Άδωνη, θα μας τα πείτε κι εσείς, να δούμε τι ψέματα θα μας πείτε μέσα στο δικαστήριο, αλλά θα σας τα σπάσουμε τα ψέματα όλα εμείς που θα πείτε. Να δούμε λοιπόν τι λέει ο Ιερός Κανόνας 529 παράγραφοι 1 και 2. Για να εκπληρώσει επιμελώς το αξίωμα του ποιμένα, ο ιερέας θα πρέπει να προσπαθήσει να γνωρίσει τους πιστούς που του έχουν ανατεθεί. Ως εκ τούτου θα πρέπει να επισκέπτεται οικογένειες, ιδιαίτερα να συμμετέχει στις αγωνίες και τις θλίψεις των πιστών και να τους ενισχύει στον Κύριο, καθώς και εάν έχουν αποτύχει σε ορισμένα σημεία να τους διορθώνει με σύνεψη, να τους διορθώνει με σύνεση. Και πάμε στην ταμπακέρα τώρα. Τι πρέπει άλλο να κάνει ο ιερέας? Πρέπει να βοηθά τους αρρώστους, ιδιαίτερα εκείνους που βρίσκονται κοντά στο θάνατο, με υπερχείληση φιλανθρωπίας, αποκαθιστώντας τους επιμελώς με τα μυστήρια και παραδίδοντας τις ψυχές τους στο Θεό. Τι άλλο πρέπει να κάνει ο ιερέας? Οι φτωχοί, οι ταλαιπωρημένοι, οι μοναχικοί, οι εξόριστοι από τη χώρα και επίσης οι επιβαρημένοι με οικονομικές δυσκολίες πρέπει να φροντίζονται με ιδιαίτερη προσοχή. Επαναλαμβάνουμε τι λέει ο κανόνας, ο 529 παράγραφοι 1 και 2. Οι φτωχοί, οι ταλαιπωρημένοι, οι μοναχικοί, οι εξόριστοι από τη χώρα, κύριε Παλαιολόγε, και επίσης οι επιβαρημένοι με οικονομικές δυσκολίες πρέπει να φροντίζονται με ιδιαίτερη προσοχή, κύριε Παλαιολόγε. Καταλάβατε? Θα πρέπει επίσης να βοηθά στην υποστήριξη των συζύγων και των γονέων, στην εκπλήρωση των δικών τους ευθυνών και να ενθαρρύνει την ανάπτυξη της χριστιανικής ζωής στην οικογένεια. Επίσης, ο ιερέας πρέπει να αναγνωρίσει και να προβάλλει το μέρος που έχουν οι λαϊκοί πιστοί στην αποστολή της Εκκλησίας, ενισχύοντας τους ίδιους σε συλλόγους για τους σκοπούς της θρησκείας. Πρέπει να συνεργάζεται με τον Επισκοπό του και με το Πρεσβυτέριο της Επισκοπής, προσπαθώντας επίσης να φροντίζουν οι πιστοί την ενοριακή κοινωνία και να νιώθουν μέλη τόσο της Επισκοπής όσο και ολόκληρης της Εκκλησίας, καθώς επίσης και να συμμετέχουν ή να υποστηρίζουν τις προσπάθειες για την προώθηση της ίδιας της εκκλησιαστικής κοινωνίας. Οπότε λοιπόν και μόνο από τον κανόνα 529 και ιδίως στην παράγραφο 1 πρέπει να καθαιρεθεί ο συγκεκριμένος ιερέας, διότι τον παραβίασε, καθότι ο ιερός κανόνας προστάζει οι φτωχοί, οι ταλαιπωρημένοι, οι μοναχικοί, οι εξόριστοι από τη χώρα και επίσης οι επιβαρημένοι με οικονομικές δυσκολίες πρέπει να φροντίζονται με ιδιαίτερη προσοχή. Τι έκανε ο κύριος λοιπόν Παλαιολόγος? Ήρθε εδώ στο σπίτι, αδιαφορώντας
αν είμαστε φτωχοί και επιβαρημένοι με οικονομικές δυσκολίες, και είπε φύγετε από τον... και παρόλο που πληρώναμε από το ειστέρημά μας, εντάξει, και του δίναμε τα προνοιακά επιδόματα και βοηθούσαμε την εκκλησία και την πληρώναμε, και τα προνοιακά επιδόματα τα καταβάλαμε ως ενίκιο και οτιδήποτε, όλα τα πληρώναμε, ρεύματα, ίδρυυση, τηλεφωνία κλπ, από το ειστέρημα το δικό μου και της μητέρας μου. Και ήρθε εδώ λοιπόν και είπε φύγετε από το σπίτι, γιατί θέλω να το επισκευάσω, να το ενοικιάσω ακριβά. Εντάξει κύριε Παλαιολόγε, γι' αυτό ζητείτε η καθαίρεσή σας τώρα και ζητείτε και η απόλυσή σας. Γιατί έχετε διαπράξει αδικήματα, όχι ίδια βέβαια, αλλά θα έλεγα εφάμιλα, με τα αδικήματα τα οποία είχαν διαπράξει οι Ιρλανδοί συνάδελφοί σας στην Ιρλανδική Καθολική Εκκλησία. Μπορεί να μην είναι τα ίδια, αλλά είναι της ίδιας βαρύτητας κύριε Παλαιολόγε. Καταλάβατε, γι' αυτό ζητείτε και η καθαίρεσή σας. Λοιπόν, κύριε Πέτρε Άδωνη, ελάτε μέσα στο δικαστήριο. Σας περιμένω με ανοιχτές αγκάλες για να γνωριστούμε πολύ καλύτερα. Και κυρία Σπυράτου, αξιότιμη κυρία Σπυράτου, δικαστική ρεπόρτερ και δικαστική συντάκτη του τηλεοπτικού σταθμού ΑΛΦΑ-TV. Περιμένω την απάντησή σας, περιμένω μία απάντησή σας. Ακόμη και αν είναι αρνητική, εγώ υπολείπτομαι και σέβομαι απεριόριστα την προσωπικότητά σας κυρία Σπυράτου. Θέλω όμως να μου δώσετε μία απάντηση, εάν θα μπορέσετε να με βοηθήσετε να το αξιοποιήσουμε το συγκεκριμένο ζήτημα περισσότερο δημοσιογραφικά. Αν δεν μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε, αν δεν μπορεί να αξιοποιηθεί το θέμα αυτό από την πλευρά σας αξιότιμη κυρία Σπυράτου, τότε να κανονίσω κι εγώ που πρέπει να αποτανθώ μετά την έκδοση της πρωτόδικης δικαστικής απόφασης περισσότερο. Εντάξει, γιατί μάλλον πρέπει να αξιοποιηθεί δημοσιογραφικά αφού δούμε την πρωτόδικη δικαστική απόφαση, γιατί θέλω να πιστεύω και θέλω να έχω την πεποίθηση μέχρι στιγμής ότι η ελληνική δικαιοσύνη θα σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Και θέλω να έχω εμπιστοσύνη στους Έλληνες δικαστές ότι θα πράξουν το καθήκον τους. Λοιπόν, τελείωσε και για σήμερα αγαπητοί μου διαδικτυακοί θεατές η εκπομπή Σκάνδαλο στην Ελλαδική Καθολική Εκκλησία. Ενδέχεται να κάνουμε και κάποιες άλλες εκπομπές μέχρι το να γίνει το δικαστήριο της 23ης Μαΐου 2024, αν βέβαια γίνει και εκτός απροόπτου, εάν δεν πάρει κάποια αναβολή για την οποία θα σας ενημερώσουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και σας ευχόμαστε αγαπητοί μου διαδικτυακοί θεατές καλό βράδυ. Γεια σας.